Είμαι Βασιλοπούλα και με έκλεψε ο δράκος μαζί με τις αδερφές μου και μας έφερε εδώ και κάθε μέρα μας ταΐζει ένα σπυρί χρυσό για να μη θυμόμαστε τον πάνω κόσμο. Μα εγώ δεν τα αγγίζω και ποτέ δεν ξεχνώ το παλάτι τους γονείς μου, τον πάνω κόσμο. Και μου λείπει πολύ η ζωή μου πάνω εκεί. Ποιος είσαι εσύ?